Έχουν περάσει 2,5 χρόνια από το έγκλημα των τεμπών, από την τραγωδία που συνέβη το Φεβρουάριο του 2023. Τουλάχιστον 26 άτομα έχουν απανθρακωθεί κατά τη διάρκεια του τραγικού δυστυχήματος, χωρίς να έχουν διερευνηθεί τα αίτια από τα οποία έχουν πεθάνει, τα αίτια της φωτιάς. Σήμερα ο Πάνος Ρούτσι ξεκινάει την τρίτη εβδομάδα την απεργία πείνας, προσπαθώντας να διεκδικήσει το αυτονόητο, να κερδίσει το αυτονόητο, το δικαίωμά του να μάθει από τι πέθανε το παιδί του και από τι πέθαναν τα υπόλοιπα άτομα. Πρέπει να ικανοποιηθεί το αίτημά του για εκταφή του παιδιού του, για τοξικολογικές, ιστολογικές, χημικές εξετάσεις, έτσι ώστε να μάθουμε από τι πέθανε. Και πρέπει να ικανοποιηθεί με παρουσία δικού του πραγματογνώμονα, δικού του ιατροδικαστή, όχι μόνο της πολιτείας. Επίσης, τα αποτελέσματα αυτά, όταν προκύψουν, θα πρέπει οπωσδήποτε να ενσωματωθούν στη δικογραφία, το κατηγορητήριο της οποίας είναι ελλειπές. Δεν υπάρχει πουθενά αναφορά στη φωτιά, στο θάνατο από φωτιά. Επομένως, έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή το κατηγορητήριο, οποιοδήποτε στοιχεία προσκομιστούν είναι εκτός δίκης. Δεν θα γίνουν γνωστά από το δικαστήριο. Δεν θα γίνουν δεκτά, από το δικαστήριο. Πρέπει οπωσδήποτε να αναβαθμιστεί το κατηγορητήριο, να προσθεθεί και η κατηγορία του θανάτου από τη φωτιά. Δεν ήταν ένα απλό τροχαίο. Είναι λυπηρό το ότι η κυβέρνηση, αντί να σταθεί πάνω από αυτό το αίτημα, το δίκαιο αίτημα του κυρίου Ρούτσι, λασπολογεί με αυτόν τον αισχρό τρόπο.